Γνωριστήκαμε πριν κάποιους μήνες στο Athens Pride και αποφασίσαμε να συζήσουμε. Ένα βράδυ βγήκαμε να αγοράσουμε μπύρες και πρότεινα να μείνουμε έξω αντί να πάμε σπίτι. Καθίσαμε σε ένα παγκάκι στην πλατεία Βαρνάβα. Η πλατεία ήταν σχετικά άδεια. Μόνο εμείς, το μαγαζί της γειτονιάς που έκλεινε και μια ομάδα νεαρών ανδρών στην άκρη της πλατείας. Καθόμασταν εκεί, μιλούσαμε, γελούσαμε. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε τι θα ακολουθήσει. Δύο από αυτούς μας πλησίασαν από πίσω και μας πέταξαν ένα κουβά με βρώμικο νερό. Εγώ είχα παραλύσει. Ένας-ένας έτρεξαν κατά πάνω μας και άρχισαν να μας χτυπούν και να μας κλωτσούν. Ήταν περίπου 12-15 άτομα. Νομίζω ότι κατάλαβαν ότι είμαστε ζευγάρι και στοχοποιηθήκαμε λόγω αυτού και λόγω του χρώματος δέρματος του συντρόφου μου. Το τελευταίο πράγμα που είδα ήταν να ρίχνουν το φίλο μου στο πεζοδρόμιο και να τον κλωτσάνε. Δεν μπορούσα να δω τίποτα άλλο μετά από αυτό. Κατάλαβα ότι το κεφάλι μου και το πάνω μέρος του σώματός μου ήταν μέσα σε ένα κάδο απορριμμάτων που τον είχαν αναποδογυρίσει. Με πέταξαν στο έδαφος και μου έσπασαν το πόδι σε 3 σημεία. Η αστυνομία έφτασε, αλλά κανένας δεν μου απίθυνε το λόγο. Σαν να ήμουν νεκρός. Μου πήρε μήνες να συνέλθω. Έπρεπε να κάνω χειρουργείο. Επηρέασε τη δουλειά μου, την ψυχική μου υγεία και οι δύο περάσαμε πολύ δύσκολα. Κάθε φορά που βλέπω κάποιο είδος βίας, έρχεται στο μυαλό μου όλη εκείνη η φρίκη και ο φόβος. Είναι επίπονο. Κανένας δεν έχει τιμωρηθεί γι' αυτό. Η αστυνομία θα έπρεπε να είχε προσπαθήσει περισσότερο. Λόγω της επίθεσης μετακομίσαμε σε άλλη περιοχή. Δεν νιώθουμε ασφαλείς. Σκεφτήκαμε να φύγουμε από την Ελλάδα, να πάμε κάπου ασφαλέστερα. Είναι σαν η κυβέρνηση να παραβλέπει τις επιθέσεις με το να μην αναγνωρίζει τις σχέσεις μας, με το να μην αναγνωρίζει ότι αληθινά υπάρχουμε. Το δικαίωμα να υπάρχουμε με ασφάλεια. Μεταξύ του 2014 και 2015, οι καταγγελίες για επιθέσεις εναντίον γκέι, λεσβιών, αμφιφιλόφιλων, τρανς και ίντερσεξ ατόμων στην Ελλάδα έχει περισσότερο από διπλασιαστεί, καθώς οι ρατσιστικές επιθέσεις παραμένουν στην επικαιρότητα. Οι ελληνικές αρχές δεν αναγνωρίζουν το ρατσιστικό κίνητρο πίσω από τις επιθέσεις και αποτυγχάνουν να προστατεύσουν όσες και όσους κινδυνεύουν. Επιπλέον, η απουσία νομικής αναγνώρισης των ομόφυλων ζευγαριών και της ταυτότητας φύλου κάνει την κοινότητα των LGBTI να νιώθει ακόμα πιο ευάλωτη.